Τόμας Ριντ. Ο στρατηγός είναι και ταυτόχρονα δεν είναι το ίδιο άτομο που μαστιγώθηκε στο σχολείο. Σκότος φιλόσοφος που όπως ο Καντ εμπνεύστηκε από τα έργα του συμπατριώτη του Σκότου David Hume. Ο Ριντ προσέφερε δύο σημαντικά έργα, την έρευνα στον ανθρώπινο νου και τα μεταγενέστερα δοκίμια περί των διανοητικών δυνάμεων του ανθρώπου. Ο Ριντ πίστευε ότι τα σκεπτικιστικά συμπεράσματα του Hume ήταν αναπόφευκτα αλλά απαράδεκτα. Επομένως και λογικά η μόνη κίνηση που του είχε απομείνει ήταν να απορρίψει τις υποθέσεις στις οποίες βασιζόταν η φιλοσοφία του Hume. Κατά βάση αυτό σήμαινε απόρριψη της υπόθεσης που είχαν εκφράσει ο Ντεκάρτ, ο Λοκ και ο Μπέρκλεϊ, αλλά και ο ίδιος ο Hume, ότι οι ιδέες στο νου έχουν ρόλο μεσάζοντα ανάμεσα στο υποκείμενο και τον κόσμο. Σε αντίθεση, ο Ριντ προώθησε μία μορφή άμεσης αντίληψης σε μία προσπάθεια να απορρίψει τα συμπεράσματα του Hume και να επαναφέρει τη φιλοσοφία στην κοινή λογική. Μολονότι έκανε αρκετές αρχικές συνεισφορές σε αυτόν τον τομέα, η σημασία του Ριντ για τη φιλοσοφία οφείλεται όχι τόσο στο δικό του έργο, όσο στις εξαιρετικές επικρίσεις του εναντίον στον Λοκ και τον Μπέρκλεϊ. Συγκεκριμένα, η κριτική του για το κριτήριο της προσωπικής ταυτότητας του Λοκ βοήθησε στην ανάδειξη της σημασίας αυτής της αντιμαχίας στον τομέα της φιλοσοφίας. Βλέπε επίσης Leibniz. Ο Λοκ υποστήριζε ότι ένα επαρκές κριτήριο προσωπικής ταυτότητας ήταν η ψυχολογική ικανοποίηση. Αυτό σημαίνει πως ένα άτομο παραμένει το ίδιο άτομο με την πάροδο του χρόνου εφόσον διατηρεί μια ψυχολογική σύνδεση, κυρίως στη μνήμη, από το ένα χρονικό διάστημα μέχρι το άλλο. Ο Ριντ απέρριψε αυτή την ιδέα με την περίφημη επιχειρηματολογία του γενναίου αξιωματικού που αποδόθηκε καυστικά με τα εξής λόγια του Ριντ. Ας υποθέσουμε ότι ένας γενναίος αξιωματικός μαστιγώθηκε στα σχολικά του χρόνια επειδή έκλεψε καρπούς από έναν πορτοκαλαιώνα, ότι άρπαξε το λάβαρο του εχθρού στην πρώτη του εκστρατεία και ότι έγινε στρατηγός σε προχωρημένη ηλικία. Ας υποθέσουμε επίσης κάτι που πρέπει να θεωρηθεί πιθανό, πως όταν άρπαζε το λάβαρο γνώρισε πως είχε μαστιγωθεί στο σχολείο και πως όταν έγινε στρατηγός γνώρισε πως είχε αρπάξει το λάβαρο, αλλά είχε ξεχάσει το μαστίγωμα. Στη συνέχεια ο Ριντ επιχειρηματολογεί ότι στο κριτήριο προσωπικής ταυτότητας του Λοκ ο στρατηγός είναι το ίδιο πρόσωπο με τον γενναίο αξιωματικό και ο γενναίος αξιωματικός είναι το ίδιο πρόσωπο με το αγόρι, αλλά επειδή δεν υπάρχει ψυχολογική σύνδεση ανάμεσα στον στρατηγό και στο αγόρι, αποδεικνύεται ότι ο στρατηγός και το αγόρι δεν είναι το ίδιο άτομο. Η δύναμη του επιχειρήματος δεν είναι πως θεωρούμε διαισθητικά ότι το αγόρι και ο στρατηγός είναι το ίδιο άτομο. Κάποιος υπερασπιστής του Λοκ θα μπορούσε να υποστηρίξει ότι ουσιαστικά ο στρατηγός είναι ένα πολύ διαφορετικό άτομο από το αγόρι. Η δύναμη του επιχειρήματος του γενναίου αξιωματικού είναι πως η θέση του Λοκ καταλήγει σε αντίφαση, υπονοώντας, όπως λέει ο Ριντ, ότι ο στρατηγός είναι και ταυτόχρονα δεν είναι το ίδιο άτομο που μαστιγώθηκε στο σχολείο. Αυτό το αποτέλεσμα εξάγεται χάρη σε μία αρχή της λογικής που ονομάζεται μεταβατικότητα της ταυτότητας. Με δύο λόγια, η μεταβατικότητα ταυτότητας είναι η αρχή που λέει ότι αν α ίσον β και β ίσον γ, τότε α ίσον γ. Το επιχείρημα του γενναίου αξιωματικού του Ριντ δείχνει ότι το κριτήριο προσωπικής ταυτότητας του Λοκ έρχεται σε αντίθεση με αυτόν τον κανόνα. Ως αποτέλεσμα, η αντίθεση ανατρέπει το κριτήριο του Λοκ ως αναγκαίο ή επαρκές γνώρισμα ταυτότητας. Επομένως, το κριτήριο του Λοκ πρέπει να απορριφθεί.